could talk to the animals, just imagine it, chatting with a chimp and chimpanzee. Imagine talking to a tiger, chatting with a cheetah. What a neat achievement it would be if I conferred with our furry friends, man to animal, think of the amazing repartee. If I could walk with the animals, talk with the animals, grunt and squeak and squawk with the animals, and they could talk to me. Στο σημερινό επεισόδιο θα επισκεφτούμε την ομορφότερη χώρα του κόσμου. Θα μάθουμε τα πάντα για την αγαπημένη ράτσα, τον Cavalier King Charles Spaniel. Θα γίνουμε αυτόπτες μάρτυρες της συγκλονιστικής σχέσης που αναπτύσσεται ανάμεσα στα ζώα και τους ηλικιωμένους. Όλα αυτά και άλλα πολλά στο Animania. Σας καλωσορίζω στη γαϊδουροχώρα. Εδώ, στα τετράποδα, τα καλά τα γαϊδουράκια. Όχι αυτά τα δίποδα που έχουμε στην πόλη και μας έχουν σπάσει τα νεύρα. Αυτή εδώ είναι η φίλη μου Ευτυχία. Και πίσω είναι η φίλη της. Πάμε να τα γνωρίσουμε. Αυτή είναι η Μανού. Είναι το πρώτο γαϊδουράκι, από τα πρώτα γαϊδουράκια που πήραμε. Είναι η αρχηγός όλων εδώ στο στάβλο. Όπως κάθε αγέλη γαϊδουριών, έχει γυναίκα αρχηγό που ελέγχει την αναπαραγωγή. Το που θα πάνε για φαγητό. Το που θα πάνε για φαγητό, το πότε θα. Αυτή θα φάει πριν από όλους, θα ελέγξει όλα τα πιάτα να δει ποιο της αρέσει και ποιο είναι το καλύτερο. Αυτή θα πιει νερό πριν από όλους. Θα φύγει όποτε θέλει, γιατί είναι λίγο αρχηγική. Και θα έρθει όποτε θέλει. Δεν είναι Πεπίτο, παραδείγματος χάρη. Όπου ο Πεπίτο, Τατιάνα. Ο Πεπίτο παίζει. Ο Πεπίτο έχει το μυαλό 5χρονου παιδιού που συνεχώς σκαρφίζεται σκανταλιές. Έχω πάει σε πολλές χώρες. Αυτή η χώρα είναι η ωραιότερη που έχω έρθει. Τι είναι η γαϊδουροχώρα, παιδιά? Πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα? Πώς ιδρύθηκε η γαϊδουροχώρα? Ιδρύθηκε δύσκολα. Δύσκολα. Όπως κάθε τι καινούριο και πρωτοπόρο, ας πούμε. Βασικά ιδρύθηκε από αγάπη για το γάιδαρο. Γιατί είχαμε την ευκαιρία, την τύχη, να γνωρίσουμε γαϊδουράκια από κοντά και είδαμε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους. Και θέλαμε λίγο να αποκαταστήσουμε, θελήσαμε να αποκαταστήσουμε την εικόνα του στο μυαλό όλων μας, που το θεωρούμε ένα χαζό, ιδιότροπο ζώο που κλωτσάει και δαγκώνει. Αυτό που εμείς θέλουμε να κάνουμε είναι να ξαναφέρουμε τον σύγχρονο άνθρωπο σε επαφή με αυτό το ζώο, να αποκαταστήσουμε τη θέση του στη ζωή μας, γιατί αυτό το ζώο έχασε. Κάπου χάθηκε στον δρόμο. Ναι, δηλαδή, ενώ το άλογο από ζώο εργασίας έγινε ζώο αναψυχής, υπάρχει ο αθλητισμός, υπάρχει θεραπευτική χρήση του. Και εδώ υπάρχει θεραπευτική χρήση στο γαϊδούρι. Εδώ εμείς το κάνουμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό, και ένας από τους βασικούς λόγους που θελήσαμε πολύ να ξεκινήσουμε τη γαϊδουροχώρα ήταν αυτός. Ανακαλύψαμε πόσα χρόνια χρησιμοποιείται σαν μέσο θεραπευτικής και πόσο καλά αποτελέσματα έχει. Υπάρχουν κέντρα ανά τον κόσμο. Είναι 40 χρόνια που εφαρμόζουν θεραπευτική με το γαϊδουράκι. Ο Ισίδωρος ήρθε από τη Γαλλία με τα πόδια πριν από 3,5 σχεδόν χρόνια. Το αφεντικό του το προηγούμενο, παπάς σε μια επαρχία της Γαλλίας, αποφάσισε να κάνει μια πορεία για την αγάπη και την ειρήνη του κόσμου από τη Γαλλία μέχρι τη Βιθλεέμ με τα πόδια. Περπάτησε λοιπόν επί 1,5 χρόνο, έφτασε στην Αθήνα τον Μάιο του 2013, 1,5 χρόνο μετά. Περιμένοντας να πάρουν το καράβι από το Λαύριο για να συνεχίσουν το ταξίδι τους για Χάιφα και από εκεί για Βιθλεέμ, ανακάλυψαν ότι δεν μπορούν να πάρουν τον Ισιντόρ στο Ισραήλ, γιατί δεν επιτρέπεται η εισαγωγή ξένων ζώων. Και τελικά ο Ισίδωρος έπρεπε να μείνει εδώ. Δεν υπήρξε τρόπος να επαναπατριστεί, ήταν πολύ δύσκολο και αποφασίσαμε να μείνει στη γαϊδουροχώρα. Και έτσι έγινε ο κολλητός της Μανού και Λιλής που ήταν τότε εδώ. Είναι πολύ δυναμικός, εργατικός, δυνατός, φιλικός πολύ με όλους και έχει πάρα πολλούς φίλους από το εξωτερικό οι οποίοι θέλουν να μαθαίνουν τα νέα του και μπαίνουν στη σελίδα μας. Οπότε όποιος δει σχόλιο στα γαλλικά στη γαϊδουροχώρα να ξέρει ότι είναι από τους παλιούς φίλους του Ισιντόρ, του Ισίδωρου πια. Τι είναι δηλαδή αυτό το ζώο, το γαϊδουράκι? Αυτό το ζώο είναι ένα πανέξυπνο ζώο, με έντονη κριτική σκέψη. Είναι ζώο της ερήμου. Έρημος σημαίνει ζέστη και όχι φαΐ. Λίγο ελάχιστο φαΐ, άρα ελάχιστη ενέργεια. Ένα ζώο λοιπόν για να επιβιώσει εκεί έπρεπε να έχει πολύ σωστή διαχείριση του αποθέματος ενέργειας. Άρα
Το αν του πω έλα και δεν έρθει με τη μία, δεν σημαίνει ότι είναι χαζό και δεν κατάλαβε. Σημαίνει ότι πρέπει να καταλάβει το λόγο. Αλλιώς γιατί να χαλάσει την ενέργειά του για να έρθει. Αυτό για μένα σημαίνει εξυπνάδα. Αν πω σε ένα άλογο πάμε, Ναι. θα αρχίσει να γυρνάει γύρω-γύρω. Δεν είναι χαζό το άλογο, είναι πυθύνιο. Υπακούω. Ο γάιδαρος θα γυρίσει, θα με κοιτάξει, θα μου πει γιατί. Γιατί να Υπάρχει πάμε, λόγος, θα στεγάει κανείς. Γιατί. Όταν πιστεί όμως, είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον αυτό που μπορεί να σου προσφέρει. Απλώς είναι πιο δύσκολος στο να Ωραία. τον πείσεις. Λοιπόν, ο γάιδαρος είναι ένα ζώο εξαιρετικά κοινωνικό. Έχει ανάγκη από την παρέα, καταρχήν των όμοιών του, αλλά όταν ζει μαζί με τον άνθρωπο, έχει τεράστια ανάγκη και από την παρέα του ανθρώπου. Τα δικά μας που είναι ήδη 7 μεταξύ τους, η παλιά παρέα, τρελαίνονται να κάνουμε κάτι μαζί τους και θα δεις ότι αν πας να πάρεις τον ένα να κάνει εκπαίδευση, όλοι οι άλλοι θα είναι στο φράχτη και θα κοιτάζουν ότι κι εγώ. Βαριέται να είναι μόνος του, είναι πολύ δυστυχισμένος μόνος του, γι' αυτό και πια το λέμε ποτέ ένα γαϊδούρι μοναχό. Είναι τρυφερό ζώο, παιχνιδιάρικο πολύ, που δεν το φανταζόμαστε. Η εικόνα από την ελληνική ύπαιθρο, όσα γαϊδούρια έχουν μείνει, είναι ζώα ή παραιτημένα ή ταλαιπωρημένα ή χωρίς ενδιαφέρον στη ζωή τους. Όταν αυτά τα ζώα ζήσουν όπως θα έπρεπε να ζουν, βλέπεις ότι έχουν στο μυαλό τους πάρα πολύ το παιχνίδι. Αυτή εδώ είναι η μικρή, η Λιλί, η τρελή που λέω εγώ. Η Λιλί είναι 4,5 χρονών, είναι το πιο μικρούλι από όλα τα παλιά μας γαϊδουράκια, γιατί έχουμε και 2 καινούργια. Και η Λιλί είναι πολύ τρυφερή, πολύ χαδιάρα, πολύ παιχνιδιάρα, είναι κολλητή η φίλη του Πεπίτο και με τον Πεπίτο παίζουν ασταμάτητα. Μέρα και νύχτα, νύχτα και μέρα, όλη την ώρα. Τι κοριτσάκι είσαι εσύ. Τι κοριτσάκι είσαι εσύ, γλυκό η Λιλί. Άμα καθίσω κάτω, συνήθως θα με πάρει αγκαλιά, αλλά τώρα επειδή είναι κι άλλοι γύρω, μάλλον δεν θα την αφήσουν να το κάνει αυτό. Όταν καθόμαστε χαμηλά, τα γαϊδουράκια νομίζουν ότι έχουμε κάποιο πρόβλημα, κάποια μεγάλη ανάγκη και θα έρθουν συνήθως απάνω μας να μας προστατέψουν. Θα θέλαμε να καταφέρουμε να διαδώσουμε καινούριους τρόπους χρήσης αυτού του ζώου, όχι μόνο εδώ μέσα στη γαϊδουροχώρα, αλλά παντού στην Ελλάδα. Χρήσεις που το ζώο το χρησιμοποιούν σαν ζώο συντροφιάς, για αμαξοδήγηση, ακόμα και αθλητισμό και υπερπήδηση εμποδίων, κάτι που γίνεται στο εξωτερικό εδώ και χρόνια, μέσα από μία σχέση με άλλους όρους πια. Με σεβασμό και φροντίδα σωστή και αξιοπρέπεια για το ίδιο το ζώο που του αξίζει και τη χρωστάμε μετά από τόσων αιώνων χρήση του από τον άνθρωπο. Εξάλλου η ζωή είναι ωραία και δίπλα στο γάιδαρο, δεν ανάγκη να είμαστε πάνω στο γάιδαρο. Η Νικόλ προσπαθεί να μάθει το σκύλο της να κάθεται όταν πρέπει, να μένει στη θέση του όταν πρέπει. Αλλά μάλλον κάτι κάνει λάθος. Ο Νίκος της εξηγεί ότι χωρίς επιβράβευση και λιχουδιές δεν θα καταφέρει και πολλά, τουλάχιστον στην αρχή. Και αναλαμβάνει να της δείξει το σωστό τρόπο εκπαίδευσης. Άκουα, κάτσε. Άκουα, κάτσε. Ζιτ, άκουα, σιτ. Σε ποια γλώσσα πρέπει να στο πω, δηλαδή, κινέζικα, άκουα, ζουό. Χαμπάρι δεν παίρνεις. Ναι, όχι, τώρα τι είναι αυτό που κάνεις, δηλαδή, τι πρέπει να κάνω για να κάτσεις, κάτσε επιτέλους. Πάλι Νικόλ παιδεύεται. Πρώτον, το κάτσε και το κάτω είναι 2 διαφορετικές εντολές. Δεύτερον, σε όποια γλώσσα και να το πει, ο σκύλος δεν μπορεί να το καταλάβει με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να της δείξω ποια είναι η σωστή μέθοδος. Εδώ, άκουα, Είδα για ακόμη μια φορά ότι παιδεύεσαι και ήρθα να σε βοηθήσω. Ευχαριστώ, στη χαρίζω. Λοιπόν, Έλεος. αυτές είναι οι λιχουδιές που θα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να τη διδάξουμε. Της δείχνεις ότι την έχεις στο χέρι, προχωράς μαζί της και της λες κάτσε
και με μία κίνηση του χεριού προς τα πίσω τη βάζεις στη θέση κάτσε. Τώρα κάθεσαι. Τώρα κάθεσαι. Λοιπόν, τώρα θα σου δείξω την εντολή κάτω. Κοίταξε την κίνηση του χεριού μου. Κάτω. Κάτω. Απίστευτο. Βλέπεις πόσο απλό είναι να το κάνεις σωστά. Ναι, τι μπορεί να Κάτω. κάνει μια λιχουδιά. Από ό,τι καταλαβαίνεις, όλο το οδήγημα είναι από εδώ. Το χέρι σου είναι κλειστό, η μούρη του σκύλου πρέπει να μπαίνει εδώ μέσα χωρίς να μπορεί να σου φάει τη λιχουδιά που έχεις μέσα στο χέρι. Εσύ τον καθοδηγείς τις ασκήσεις που θέλει να κάνει και την ώρα που τις κάνει σωστά, απλά ανοίγεις και τρώει. Είναι η αμοιβή του γι' αυτό. Αφού φάει, μπορείς να της πεις και μπράβο. Λοιπόν, τώρα θα σου δείξω και την εντολή μήνα. Αφού βάλεις το σκύλο στη θέση κάτσε, μετά τον βάζεις στη θέση κάτω, κάτω, μείνε. Και σιγά σιγά σηκώνεσαι ώστε να μην του δώσεις την ευρικότητα για να σηκωθεί. Μείνε. Μείνε. Μπράβο το κορίτσι. Πολύ καλή είσαι. Με τον Νίκο. Πολύ καλή είσαι με τον Νίκο. Τώρα θα το κάνεις και εσύ. Λοιπόν, πάρε μια λιχουδιά. Όλο. Με το δεξί σου χέρι χειρίζεσαι το σκύλο από το πρόσωπο και με το αριστερό χέρι κρατάς το μπουρί. Άκουα. Εδώ. Ωραία. Κάτσε. Κάτσε. Έτσι, μπράβο. Κάτω. Σιγά σιγά. Κάτω. Δεν έχει. Δώσεις την να τη φάει. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Μην βλέπεις εμένα που το κάνω γρήγορα, εγώ το κάνω κάθε μέρα. Ναι, δεν έκατσε Θα με τη μία. περιμένεις να κάτσει πρώτα και μετά θα σου πω εγώ πότε θα της πεις κάτω. Κάτσε. Δείξεις το. Κάτσε. Ωραία. Κάτσε. Ωραία. Τώρα κόλλα τη στο στιμούρι και κάνε αυτή την κίνηση προς τα κάτω. Κάτω. Εκεί. Τράβα το χέρι σου κάτω. Πολύ ωραία. Δώσε το να το φάει και πέσει. Μπράβο. Μπράβο, άκουα. Πάμε για το μήνα. Θα κάνεις πρώτα την πρώτη άσκηση, μετά τη δεύτερη και μετά θα τραβήξεις σιγά σιγά το χέρι σου και θα της πεις μείνε και θα σηκωθείς ευγενικά. Ωραία. Εκεί. Κάτσε. Ωραία. Πέσεις Κάτω. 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 Τράβα το χέρι σου, μείνε. Μείνε. Σήκω σιγά σιγά. Μείνε. Ωραία. Δώσεις το να το φάει και πέσεις. Μπράβο. Μπράβο, άκουα. Ο χρόνος παραμονής στο μήνε αργότερα μπορεί να είναι και 10 και 15 λεπτά. Αυτή τη στιγμή όμως για να καταλάβει την εντολή πρέπει γρήγορα σε δευτερόλεπτα, εφόσον έμεινε, να την αμύψεις για αυτό που έμεινε. Είναι όπως όλες οι υπόλοιπες εντολές. Αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ αρχικό στάδιο, γι' αυτό και της το δείχνουμε έτσι. Ευχαριστούμε, Νίκο. Νομίζω ότι μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα άλλαξε Ναι, νομίζω θα είναι το σκεπτικό όλο. Δεν στη χαρίζω τελικά. Πολλές έρευνες έχουν αποδείξει τις ευεργετικές επιπτώσεις που έχουν τα ζώα στην ψυχή μας. Αυτό εντάξει, δεν είναι κάτι καινούριο. Όλοι οι επιστήμονες συμφωνούν ότι η συμβίωση με έναν σκύλο ή μία γάτα είναι παραπάνω από ωφέλιμη, ειδικά για τα παιδιά. Τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε ότι τα κατοικίδια βελτιώνουν και τη ζωή ανθρώπων μεγαλύτερων σε ηλικία. Και μάλιστα σε σημαντικό βαθμό. Σήμερα λοιπόν ήρθαμε σε μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, όπου οι ένοικοι απολαμβάνουν τη συντροφιά των ζώων και αντίστροφα. Και αυτό δεν γίνεται έτσι αυθαίρετα, αλλά στο πλαίσιο ενός θεραπευτικού προγράμματος. Για να δούμε πώς θα πάνε. Πώς προέκυψε η ιδέα να φέρετε ζώα στη μονάδα? Η ιδέα στη μονάδα προέκυψε και ήρθε πριν από 1 χρόνο περίπου. Έχουμε δει την ιδέα αυτή και τη δραστηριότητα στο εξωτερικό και την υιοθετήσαμε και στο δικό μας χώρο. Πολλές μελέτες έχουν δείξει, αλλά και η εμπειρία των τελευταίων χρόνων, ότι η επαφή με τα ζώα σε ηλικιωμένα άτομα και δει σε άτομα με ανοικές διαταραχές, νόσο Αλτσχάιμερ κλπ. Μπορεί να είναι πάρα πολύ βοηθητικές ψυχολογικά για τα άτομα τρίτης ηλικίας με άνοια.
Πιο συγκεκριμένα έχουμε δει ότι μειώνει την κατάθλιψη, ανεβάζει την αυτοεκτίμηση, βελτιώνει τις κοινωνικές σχέσεις, δίνει στο άτομο ένα αίσθημα υπευθυνότητας και ένα αίσθημα ότι είναι χρήσιμο για τους άλλους και όλα αυτά λειτουργούν πολύ βοηθητικά στην πορεία της νόσου. Κάποιοι άνθρωποι με άνοια που δεν ήταν συνεργάσιμοι και που ήταν αρνητικοί σε κάποιες περιποιήσεις ή στην επαφή τους με το προσωπικό ή με τον υπόλοιπο κόσμο εδώ. Μετά την επίσκεψη, μετά την θεραπεία, γίνονται πιο συνεργάσιμοι, πιο ήρεμοι, ασχολούνται, αλλά και περιμένουν την επόμενη επίσκεψη των κατοικιδίων. Στη συγκεκριμένη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων είδαμε ότι όταν εφαρμόστηκε το pet therapy, οι ηλικιωμένοι έδειξαν βελτίωση στις κοινωνικές τους δραστηριότητες, εμπλέκονταν πιο πολύ τόσο με το ζώο όσο και με τους άλλους ηλικιωμένους, είχαν λιγότερο άγχος, ένιωθαν περισσότερο χρήσιμοι, αυξήθηκε το κέφι και η διάθεση για δραστηριότητα και εμπλοκή στην καθημερινή λειτουργικότητα του κέντρου. Είχαμε την κυρία Ευσταθία, η οποία ήταν πολύ αρνητική και επιθετική, φώναζε, κάποιες φορές έβριζε. Μετά από την επίσκεψη, μετά τη συνεδρία, ηρεμούσε και ήταν πιο φιλική, πιο γλυκιά και με εμάς. Της έκανε καλό δηλαδή. Της έκανε πολύ καλό. Είδαμε και την κυρία Ελένη, τώρα επάνω, η οποία είναι μόνιμα σε μία βύθιση, σε μία ύπνωση. Τέλος πάντων, δεν συνεργάζεται και δεν έχει πολύ επαφή. Κάθε φορά, όπως είδατε κι εσείς, που έρχεται σε επαφή με τα ζώα, κάθε φορά που έρχεται σε επαφή με την ευτυχία ή με τον τολμά, τραγουδάει, χαίρεται, γίνεται πολύ πιο ευχάριστη, πολύ πιο συνεργάσιμη και με εμάς. Γιατρέ μου, βοήθεια. Η Φλάφη αποφάσισε να τσακωθεί με την αμολεκάνη της. Μετά από 2 χρόνια, απλά δεν τη θέλει άλλο. Το τι έχουμε δοκιμάσει δεν περιγράφεται. Καινούρια πολύχρωμη της πύρα, τίποτα. Με μεγαλύτερο άνοιγμα της πύρα, τίποτα. Αλλάξαμε την άμμο και δοκιμάσαμε ό,τι καινούριο προϊόν κυκλοφορεί. Απλή, κρυσταλλική, αρωματισμένη, συγκολητική, οικολογική, ψηλόκοκη, χοντρόκοκη. Καμία τύχη. Την πήραμε από τη βεράντα, τη βάλαμε στο μπάνιο. Την πήραμε από το μπάνιο, τη φέραμε στο σαλόνι. Και από εκεί στην κουζίνα και στο διάδρομο έχουμε καταντήσει την αμολεκάνη καροτσάκι. Απλά αρνείται να τη χρησιμοποιήσει. Τι καινούριο κόλπο είναι αυτό, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Αν η γάτα μας ξεκινήσει να κάνει τσίσα της ή κακά της εκτός της αμμοδόχου της, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να επισκεφτούμε τον κτηνίατρό μας, ναι, για σένα λέω, για να βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχει κάποιο ιατρικό πρόβλημα. Αν μας βεβαιώσει ο κτηνίατρός μας ότι δεν υπάρχει κάποιο ιατρικό πρόβλημα, κάποιο παθολογικό πρόβλημα, πρέπει να σκεφτούμε 2 λόγους για τους οποίους η γάτα μας δεν πηγαίνει στην αμμοδόχο της. Πρώτον, πρέπει να σκεφτούμε το αν η γάτα θέλει να πηγαίνει στην αμμοδόχο της, αν δηλαδή για κάποιους λόγους την αποστρέφεται, δεν της αρέσει. Και δεύτερον, αν κάνει τσίσα της ή κακά της σε κάποια σημεία του σπιτιού με σκοπό να μαρκάρει τα σημεία αυτά, να σκορπίσει δηλαδή τις μυρωδιές της και να νιώσει πιο άνετα. Στην πρώτη περίπτωση, όπου η γάτα μας ψάχνει για τουαλέτα, γιατί η τουαλέτα που έχει δεν της αρέσει, πρέπει να εντοπίσουμε ποιοι παράγοντες την επηρεάζουν. Όταν υπάρχει πάνω από μία γάτα στο σπίτι, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει μία και μόνο αμμοδόχος. Πολλές φορές έχω παρατηρήσει ότι πολλοί άνθρωποι βάζουν πολλές αμμοδόχους η μία δίπλα στην άλλη, θεωρώντας ότι έχουν βάλει πολλές. Δεν έχουν βάλει πολλές. Για το μυαλό της γάτας, η μία αμμοδόχος δίπλα στην άλλη είναι σαν μία πολύ μεγάλη αμμοδόχος. Η τοποθεσία που βρίσκεται η αμμοδόχος παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Αν βρίσκεται σε ένα πολυσύχναστο μέρος, παραδείγματος χάρη στο διάδρομο του σπιτιού, η γάτα μας ίσως να μην θέλει να πάει.
Είναι όπως τον άνθρωπο που θέλουμε την ηρεμία μας για να πάμε στην τουαλέτα, κάτι αντίστοιχο κάνει και η γάτα. Όταν η αμμοδόχος της γάτας μας δεν είναι καθαρή, γίνεται αποκρουστική για την ίδια, μπορεί να γίνει αποκρουστική, δεν είναι όλες οι γάτες το ίδιο, και έτσι να την αποστρέφετε. Αν η γάτα μας κάνει τσίσα σε κουρτίνες, τοίχους, γενικότερα κάθετες επιφάνειες, μαζί και οι καναπέδες, τότε πρέπει να σκεφτούμε ότι ίσως να θέλει να μαρκάρει την περιοχή της, να τη σημαδέψει με τη μυρωδιά της, για να γίνει πιο οικία και έτσι να νιώσει πιο άνετα. Στην περίπτωση αυτή πρέπει να λάβουμε συγκεκριμένα μέτρα για την καταπολέμηση του άγχους. Πρέπει να δώσουμε περισσότερο χώρο και χρόνο στη γάτα μας για να νιώσει πιο ήρεμη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σκευάσματα φερομονών, συμπληρώματα διατροφής ή ειδικές κλινικές δίαιτες που βοηθούν στην καταπολέμηση του άγχους. Το άγχος όμως στη γάτα μπορεί να προκαλέσει και κυστίτιδα, φλεγμονή δηλαδή της ουροδόχου κίστης. Ο κτηνίατρός μας προτείνει την κατάλληλη θεραπευτική αγωγή, η οποία μπορεί να είναι από κάποιο φαρμακευτικό σκεύασμα μέχρι κάποια ειδική κλινική δίαιτα που συμβάλλει στη μείωση του άγχους, τόσο για την αντιμετώπιση της κυστίτιδας, όσο και για τη μείωση του άγχους. Αυτό που μου αρέσει σε αυτή την παρέα είναι ότι μαθαίνω καινούργια πράγματα που δεν ήξερα. Για παράδειγμα, το χαμόγελο του παιδιού το ήξερα, αλλά δεν ήξερα ακριβώς τι κάνει. Ούτε ήξερα ότι έχουν ειδικά εκπαιδευμένους σκύλους για να βρίσκουν τα εξαφανισμένα παιδιά. Το ωραίο στο Animaniac δεν είναι ότι απλά μαθαίνεις, το ζεις. Να, τώρα θα γνωρίσω από κοντά αυτούς τους απίθανους σκύλους, θα τους χαϊδέψω και θα ζαλίσω τους συνοδούς τους τις ερωτήσεις. Δαγκώνει. Δεν θα μπορούσε ποτέ ένα σκύλο του χαμόγελου του παιδιού να δαγκώσει ένα παιδί. Πώς λέγεται η ομάδα σας? Η ομάδα μας λέγεται Θανάσης Μακρύς. Και τι κάνετε? Χρησιμοποιούμε τα 8 πιστοποιημένα διασωστικά σκυλιά της ομάδας με σκοπό να βρούμε τα εξαφανισμένα παιδιά που βλέπουμε στο Amber Alert. Τι είναι το Amber Alert? Το Amber Alert είναι μια υπηρεσία του χαμόγελου του παιδιού, κατά την οποία κάποιο εξαφανισμένο παιδί γνωστοποιείται μέσω αυτής της υπηρεσίας και τότε ξεκινάει η διαδικασία ανέβρεσής του. Τι κάνουν οι σκύλοι όταν ψάχνετε ένα εξαφανισμένο παιδί? Τα σκυλιά μας έχουν μάθει να αναγνωρίζουν συγκεκριμένες μυρωδιές, οπότε χρησιμοποιώντας κάποιο ρούχο ή κάποιο προσωπικό αντικείμενο του παιδιού, ουσιαστικά μας δείχνουν το αόρατο μονοπάτι που αφήνει κάθε άνθρωπος όταν περπατάει, όταν φεύγει. Δηλαδή βρίσκουν το παιδί που έχει εξαφανιστεί. Η ομάδα μας έχει πάρει μέρος σε 30 περιστατικά, τα οποία, δόξα τω Θεώ, και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, όλα έχουν βρεθεί και έχουν γυρίσει πάλι στην οικογένειά τους και στους δικούς τους ανθρώπους. Όταν δεν ψάχνουν εξαφανισμένα παιδιά, τι κάνουν οι σκύλοι? Κοιμούνται, παίζουν και τρώνε στο σπίτι μας, όπως κάνουν όλα τα υπόλοιπα σκυλιά που μπορεί να έχει ο καθένας στο σπίτι του. Ούτως ή άλλως τα σκυλιά αυτά είναι δικά μας, τα έχουμε στην καθημερινότητά μας και είναι συνέχεια σαν σύντροφοί μας και φίλοι μας. Σωστά. Πώς είναι να έχεις ένα τέτοιο σκύλο? Έχοντας ένα σκύλο που τον χρησιμοποιείς για έρευνα και διάσωση και γενικά ένα σκυλί εργασίας, πρέπει σίγουρα να το κρατάς σε μια πολύ καλή φόρμα, να αθλείσαι μαζί του, να κάνεις δραστηριότητες μαζί του και από εκεί και πέρα είναι αρκετά απαιτητική η εκπαίδευση που σκέψου ουσιαστικά χρειάζεσαι γύρω στις 20 ώρες την εβδομάδα με διάφορα παιχνίδια, κρύβοντας κάποιες μυρωδιές και μαζί όλοι σε σύνολο με την ομάδα να εκπαιδεύεσαι και να προπονείσαι όσο το δυνατόν περισσότερο για όταν χρειαστεί να είσαι έτοιμος να προσφέρεις τις υπηρεσίες σου, εθελοντικά πάντα. Θα ζήσουν για πάντα μαζί σας. Τα σκυλιά που βλέπεις είναι ουσιαστικά μέλη της δικιάς μας οικογένειας και είναι και αυτοί εθελοντές στο χαμόγελο του παιδιού. Οπότε ουσιαστικά η απάντηση είναι ναι, θα ζήσουν και θα γεράσουν μαζί μας. Τα σκυλιά αυτά που βλέπεις είναι φίλοι μας, είναι οι σύντροφοί μας και η οικογένειά μας. Αποτελούν απόσπαστο μέλος της παρέας μας και όσο είναι δυνατόν θα είναι για πάντα μαζί μας. Τι γίνεται όταν σε όλη τη ζωή είσαι ένας φανατικός σκυλομπαμπάς?
Και ξαφνικά στα φέρνει έτσι η ζωή και ερωτεύεσαι μία τριχωτή μπάλα με μουστάκια. Τι γίνεται όμως όταν προσπαθείς να μεγαλώσεις το γατάκι σου, λες και είναι κουτάβι? Το Animaniac σήμερα ήρθε να βοηθήσει το σκηνοθέτη μας, που ερωτεύτηκε ένα γατάκι από το φιλοζωικό σωματείο της Ηλιούπολης, το υιοθέτησε και τώρα τα έχει βρει σκούρα. Οι γάτες είναι ανεξάρτητα πλάσματα και θέλουν το χρόνο τους για να σε αγαπήσουν και να σε εμπιστευτούν. Οπότε μη στεναχωριέσαι όταν γυρνάς τα βράδια αργά από τα γυρίσματα του Animaniac και ο Red Drum δεν τρέχει στην πόρτα χοροπηδώντας να σου κάνει χαρές. Αν και οι γάτες κοιμούνται 18 ώρες την ημέρα, δεν σημαίνει ότι δεν χρειάζονται παιχνίδι. 15 λεπτά την ημέρα, εάν ασχολείσαι παίζοντας με τη γάτα σου, θα τη βοηθήσεις να εκτονώσει την ενέργειά της. Αν μπορείς και παραπάνω, ακόμα καλύτερα. Το ότι εσύ παραγγέλνεις delivery κάθε μέρα γιατί βαριέσαι να μαγειρέψεις, δεν σημαίνει ότι το ίδιο πράγμα θα κάνει και η γάτα σου. Ξεκίνα λοιπόν με μια καλή ξηρά τροφή. Φρόντιζε δε να την ταΐζεις τις ίδιες ώρες κάθε μέρα. Και μην ανησυχείς, εάν το ξεχάσεις, θα φροντίσει η ίδια να σου το θυμίσει. Οι γάτες δεν πίνουνε γάλα, αυτό είναι αστικός μύθος. Οπότε όταν φεύγεις το πρωί για τη δουλειά σου, αφήνεις τον μπολάκι της με νερό σε κάποιο σημείο στην κουζίνα, λιχουδιές και αρκετά παιχνίδια για να απασχολείτε. Σώσε τον καναπέ σου και τις κουρτίνες σου. Πώς? Με ένα ονυχοδρόμιο. Μόνο έτσι. Μαθαίνεις τη γάτα σου να δέχεται τη βούρτσα από μικρή ηλικία. Γιατί πρόσεχε κακομοίρη μου, αν δεν το κάνεις, πρώτον θα πνιγείς στην τρίχα και δεύτερον, όταν θα μεγαλώσει και θα επιχειρήσεις να τη βάλεις κάτω να τη βουρτσίσεις, τότε σε βλέπω να τρέχεις στα νοσοκομεία από τις γρατζουνιές. Οι γάτες μαθαίνουν από μόνες τους να πηγαίνουν στη λεκάνη υγιεινής. Αυτό που πρέπει να ξέρεις και να θυμάσαι είναι ότι σε καμία γάτα δεν αρέσει να τρώει δίπλα στην τουαλέτα της. Άρα, αλλού τα μπολάκια του φαγητού, αλλού η λεκάνη υγιεινής. Οπότε, επιλέγεις μια συγκολητική, καλή άμμο υγιεινής και φροντίζεις καθημερινά, τάκ, και τα πάντα είναι καθαρά. Βρούτο! Αυτή είναι η Στέλλα. Έχει φάει χώματα αυτή τη στιγμή. Είναι Jack Russell, είναι 6 χρονών. Την έχω από 2 μηνών. Την πήρα στην Αγγλία. Ταξιδεύουμε μαζί, είναι πάρα πολύ τρελή από ό,τι βλέπετε. Έχει μία ψύχωση με τις μπάλες. Είναι ίσως το πιο αστείο πλάσμα που ξέρω. Όταν έμενα στο Λονδίνο ήθελα πάρα πολύ να πάρω σκύλο και είχα προσπαθήσει να πάρω από φιλοζωικές, αλλά επειδή σπούδαζα τότε, θεώρησαν ότι το μηνιαίο εισόδημα που είχα στο λογαριασμό μου δεν έφτανε για να συντηρήσω και ένα σκύλο, οπότε δεν μου έδιναν, ενώ το προσπάθησα 1 χρόνο. Οπότε ένας πολύ καλός μου φίλος και ο ιδιοκτήτης του σπιτιού στο οποίο έμενα και νίκιαζα, αποφάσισε να μου πάρει δώρο ένα σκύλο και μια μέρα γύρισα στο σπίτι και είδα τη Στέλλα, η οποία ήταν τόση, πάνω στο κρεβάτι μου. Την ονόμασα Στέλλα γιατί είναι ένα πολύ θετικό όνομα, επειδή σημαίνει αστέρι. Και επειδή έχω 2 πολύ καλές μου φίλες που τις λένε Στέλλα, οι οποίες όταν μέναμε μαζί στο Λονδίνο ερχόντουσαν συνέχεια στο σπίτι μου, οπότε θεώρησα ότι θα ήταν πολύ αστείο να βγάζω Στέλλα και να γυρίζουν και οι 3. Η Στέλλα έχει πάρα πολύ ανθρώπινο χαρακτήρα. Έχει τα τυπικά του Jack Russell, του σκύλου, έχει πάρα πολύ ενέργεια, δηλαδή είναι πάρα πολύ έξυπνη, είναι πολύ υπάκουη, μελαγχολεί όταν μελαγχολώ κι εγώ, είναι χαρούμενη όταν είμαι χαρούμενη, όταν δεν γίνεται αυτό που θέλει κρατάει μούτρα ή πολλές φορές, ας πούμε, άμα πάμε στο πάρκο και δεν πάρω μπάλα μαζί μου να παίξω, όπως κάνει τώρα. Όταν γυρίζω σπίτι και την έχω αφήσει μόνη της για κάποιες ώρες, μου ξεστρώνει το κρεβάτι, αλλά γενικότερα δεν κάνει ζημιές. Θα την αφήσω καταρχήν λίγο να παίξει. Θα ξανάρθει κάποια μέρα.
Στέλλα, πριν 3 χρόνια, 4, ήταν 2 χρονών περίπου, και γυρίζω μια μέρα σπίτι μου, στο Λονδίνο από δουλειά, και οι υπόλοιποι που κατοικούσαν στο κτίριο έχουν βγει στο δρόμο και είναι ανοιχτή η πόρτα και λέω τι συμβαίνει, μου λένε ο σκύλος σου έφυγε, απλά ανοίξαμε την πόρτα και έφυγε. Ήταν η πρώτη φορά που την έχασα και έπαθα πανικό και μου είπαν ότι άρχισε να τρέχει προς μία κατεύθυνση. Σκέφτηκα ότι μάλλον θα έχει πάει στο πάρκο και άρχισα και εγώ να τρέχω, ευχόμουν να μην την έχει πατήσει κανένα αμάξι, να μην την έχουν κλέψει. Και πηγαίνω στο πάρκο που τότε είχαν έναν ερασιτεχνικό αγώνα ποδοσφαίρου, οργανωμένο όμως, με στολές, διαιτητή, τα πάντα. Και είχαν διακόψει τον αγώνα, γιατί η Στέλλα είχε μπει στην μέση του γηπέδου και είχε κλέψει την μπάλα και έτρεχε γύρω-γύρω. Μπήκα κι εγώ, με βρίζανε, προσπαθούσα να τη διάσω, δεν καθότανε. Είναι πάρα πολύ καλή με την μπάλα ποδοσφαίρου. Κάνει tackling, μπαίνει ανάμεσα. Νομίζω ότι μπορεί να νικήσει τον οποιοδήποτε ποδοσφαιριστή. Έχει ένα fixation με τις μπάλες γενικότερα. Και οτιδήποτε έχει σφαιρικό σχήμα. Και το χειρότερο ήταν πριν 2 χρόνια όταν ήρθαμε Ελλάδα, όπου ήμασταν στο κέντρο και δάγκωσε την μπάλα από το κράσπεδο, την τσιμεντένια, και έσπασε 2 κοινόδοντες. Αυτά. Καλά είναι γενικά. Το πιο σκληροπυρηνικό που έχω αντιμετωπίσει έτσι γεγονός είναι... Ήταν πάλι στην Αγγλία κάποιος φίλος μου, ο οποίος έτρωγε κρέας, είχε πάρει ένα φιλέτο από αρνί, παϊδάκι με το κόκαλο και αποφάσισε να της δώσει το κόκαλο, το οποίο είναι κάτι που εγώ δεν εγκρίνω γενικά, γιατί δεν κάνει καλό στη σκυλιά, αλλά τέλος πάντων. Στο τόσο είχε αληθωρήσει αυτή από τη χαρά της, οπότε της το έδωσε και το βράδυ κοιμόμουν και αισθάνθηκα κάτι να με χτυπάει πάρα πολύ δυνατά στο κεφάλι. Νόμιζα ότι γίνεται κάποια επίθεση εναντίον μου, ότι κάποιος μπήκε στο σπίτι μου να με κλέψει, να με σκοτώσει, δεν ξέρω. Και σηκώνω το κεφάλι μου και ήταν η Στέλλα η οποία προσπαθούσε να θάψει το κόκαλο του αρνιού στα μαλλιά μου. Που, by the way, δεν τρώω κρέας εδώ και 12 χρόνια. Είμαι vegetarian. Οπότε το πλήγμα ναι. Ναι, αλλά δεν γίνεται έτσι. Έχει και κόσμο, δεν μπορώ να φερθώ ανάλογα, καταλαβαίνω. Φέρ την μπάλα. Ποτέ, για κανένα λόγο. Γενικότερα έχω πάρα πολύ μεγάλη αγάπη στα ζώα, σε όλα τα ζώα, όχι μόνο τα κατοικίδια που θεωρητικά βάζουμε στο σπίτι. Γιατί μεγάλωσα με πολλά ζώα, οπότε αυτό με έχει κάνει να είμαι αρκετά ευαισθητοποιημένη και τα θεωρώ ίσα με τους ανθρώπους. Και δυστυχώς στην Ελλάδα, όπως όλοι ξέρουμε, έχουμε πάρα πολλά δέσποτα. Οι άνθρωποι έχουν, κάποιοι τουλάχιστον από εμάς, έχουν μια νοοτροπία η οποία δεν έχει συναίσθηση σε ό,τι σχετίζεται με τα ζώα. Αυτό που με στεναχωρεί πάρα πολύ είναι ότι στην Ελλάδα ακόμα υπάρχει η πεποίθηση ότι να πάρω ένα μικρό κουτάβι, να παίξω μαζί του, μετά όταν έρχεσαι αντιμέτωπος με την ευθύνη λες μπα, δεν μπορώ να το κάνω, οπότε το αφήνουν στο δρόμο, γιατί σκέφτονται ότι κάποιος θα το πάρει. Και υπάρχει ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός ζώων, τα οποία πεθαίνουν μέσα στον 1 μήνα αφού έχουν παρατηθεί. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να γαλουχούμε τα παιδιά μας, όσοι έχουν παιδιά τέλος πάντων, με έναν τρόπο που να μεγαλώνουν πολύ κοντά με ζώα. Μεγαλώνοντας με ένα σκύλο, έχοντας στην οικογένεια ένα σκύλο ή μια γάτα, ένα παιδάκι μαθαίνει να συναισθάνεται, μαθαίνει να είναι ευαίσθητο, να αγαπάει και θεωρώ ότι έτσι γίνεται και πολύ καλύτερος άνθρωπος. Εάν μου ζητούσε κάποιος να περιγράψω τη Στέλλα με 3 λέξεις, σε σχέση με αυτό που είναι σαν ιδιοσυγκρασία, αλλά και αυτό που σημαίνει για μένα, είναι αγάπη, χαρά και σημαντικότητα. Ο γλυκύτατος Πανκ ψάχνει το παντοτινό του σπίτι. Μάθετε περισσότερα για τον Πανκ στη σελίδα της Ζωοφιλικής Ένωσης Ηλιούπολης.
Όταν στην καθημερινή μας βόλτα με το σκύλο μας σταματήσει ξαφνικά κάποιος άγνωστος και μας ρωτήσει «Συγγνώμη, χρησιμοποιείτε το σκύλο σας και για τραπεζάκι του καφέ?» Τότε σίγουρα έχουμε πρόβλημα. Γιατί το να παρομοιάζει το σκύλο μας με τραπεζάκι του καφέ σημαίνει ότι κάπου εμείς έχουμε κάνει κάποιο λάθος με την καθημερινή του διατροφή. Το έχουμε παρακάνει με τις λιχουδιές και σίγουρα τον έχουμε παραμπουκώσει. Και μην αναφερθώ στο τι έχουμε να ακούσουμε από τον κτηνίατρό μας. Άστο, δεν θέλετε να ξέρετε. Η παχυσαρκία είναι ένα σοβαρό νόσημα. Είναι ένα νόσημα του καιρού μας. Το πρόβλημα είναι σοβαρό και αφού δεν το γλιτώσαμε, τώρα θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Για να καταλάβουμε τη σοβαρότητα της παχυσαρκίας, ένα σκύλος 10 κιλών με ένα παραπανίσιο κιλό που ενδεχομένως φαντάζει αμεληταία ποσότητα, αντιστοιχεί σε 7 ανθρώπινα κιλά. Εκτός από τα παθολογικά αίτια που εύκολα μπορούν να οδηγήσουν σε παχυσαρκία, ο σκύλος μας μπορεί να παχαίνει γιατί πολύ απλά και εύκολα υποχωρούμε στα παρακάλια του. Του δίνουμε περισσότερο φαγητό, του δίνουμε λιχουδιές, του δίνουμε σπιτικό φαγητό, νομίζοντας ότι του κάνουμε καλό. Όμως το πρόβλημα που δημιουργούμε είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ένας παχύσαρκος σκύλος υποφέρει. Υποφέρουν οι αρθρώσεις του, υποφέρουν τα οστά του, υποφέρει η καρδιά καθώς επιβαρύνεται, όπως επίσης επιβαρύνεται και η λειτουργία των πνευμόνων. Έχουμε προβλήματα στο πάγκρεας, προβλήματα στο ύπαρ, προβλήματα στο έντερο, προβλήματα στο δέρμα. Όχι! Τι Ήρης με το έπιπλο μαμνού. Τι είπες? Μου ξέφυγε. Ποιο έπιπλο? Δεν ξέρω, εγώ κάτι έμαθα, σου είπανε προχθές. Ναι, πέρασε ένα στη βόλτα και μου λέει: Συγγνώμη της ποινής, ο σκύλος σας τον χρησιμοποιείτε για τραπεζάκι του καφέ? Α, το κρύο. Ήταν χιούμορ αυτό τώρα. Αηδία, χαμηλό. Εντάξει, έχει πάρει κάποια κιλά και δηλαδή το ταΐζει. Τι θες να πεις, όχι. Η Μανού δεν είναι χοντρή, Θανάση. Είναι κοντή για τα κιλά της. Αν είναι κοντή για τα κιλά, δηλαδή θα ρίξει μπόι. Όλο. Ωραία. Όλο αυτό είναι μπόι δηλαδή. Είναι ευχάριστα δημορφωμένη. Είναι τσουποτή. Τσουποτή. Ωραία. Μέχρι λοιπόν να ρίξει. Τσουμπουρλού και τσουποτή σαν τη μαμά τη. Έχεις πρόβλημα? Όχι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το μόνο που θέλω είναι να μου τη δώσει. Όχι, δεν θα τη δώσω. Φέρτε εδώ, παιδάκι. Μανού, πάμε να φάμε. Έχω ένα τραπέζι Μανού, και θέλω. Μου έχει χαλάσει το τραπεζάκι. Το σκυλί μου το τρελαίνει. Παιδί μου, δώσ' του εδώ πέρα. Γεια σου, Θανάση. Δεν έχω τραπεζάκι. Κοίτα τώρα. Πάει το τραπεζάκι. Πού να αγοράσω τώρα? Είναι ακριβά αυτά. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια σημαντική πληροφορία. Κάθε φορά που δίνουμε στο σκύλο μας ένα κομμάτι ζαμπόν, είναι σαν να τρώμε εμείς 2 ντόνατ. Όταν καταλάβουμε ότι ο σκύλος μας είναι παχύσαρκος, πρέπει αμέσως να επισκεφτούμε τον κτηνίατρό μας. Σε συνεργασία θα βγάλουμε ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα για να λύσουμε το πρόβλημά μας. Αλλάζει η τροφή πλούσια σε ίνες που βοηθάει το αίσθημα του κορεσμού, τροφή πλούσια σε πρωτεΐνες ώστε να μην έχουμε απώλεια μυϊκής μάζας, τροφή πλούσια σε ιχνοστοιχεία ώστε να προστατεύονται οι αρθρώσεις και τα δόντια. Πολλή άσκηση και ευλαβική τήρηση του προγράμματος. Θα πρέπει να ενημερώσουμε και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας για το αυστηρό αυτό πρόγραμμα και θα πρέπει να ζυγίζουμε ευλαβικά καθημερινά. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε τις συμβουλές του κτηνιάτρου. 2 με 4 γεύματα συνήθως είναι υπεραρκετά. Και όταν ο σκύλος μας χάνει από 1,5 έως 3% του βάρους του ανά εβδομάδα, τότε βρισκόμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Μην ξεχνάμε ότι ένας σκύλος απαλλαγμένος από το πρόβλημα της παχυσαρκίας θα ζήσει μαζί μας και καλύτερα, αλλά και πολύ περισσότερα χρόνια. Η Εύα αυτές τις μέρες έχει πάρα πολλή δουλειά και αναγκάζεται να μείνει αρκετές ώρες παραπάνω στο γραφείο. Αυτό όμως που την αγχώνει και τη στεναχωρεί είναι η Νεφέλη, που μένει πολλές ώρες μόνη της. Σκέφτεται ότι η μικρή της θα πεινάει, θα θέλει να βγει βόλτα και δεν μπορεί να συγκεντρωθεί στη δουλειά της, με αποτέλεσμα να καθυστερεί κι άλλο. Εύα μου, για αυτές τις μέρες μπορείς να χρησιμοποιήσεις για το φαγητό της Νεφέλης μια αυτόματη ταΐστρα, η οποία θα ανοίγει την ώρα που πρέπει η Νεφέλη να φάει. Όσο για τη βόλτα της, μπορείς να πάρεις την τουαλέτα εσωτερικού χώρου για σκύλους, η οποία έχει ειδικό φίλτρο καθαρισμού και γρασίδι. Έτσι κι εσύ μπορείς να αργήσεις και λίγο παραπάνω, ήσυχη ότι η Νεφέλη είναι σε πολύ καλά χέρια.
Καβαλιέ King Charles Spaniel, η φυλή με το μεγαλύτερο όνομα και τα πιο εκφραστικά μεγάλα βελούδινα μάτια. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο διάσημα, ίσως γιατί ακόμα ο περισσότερος κόσμος προτιμάει τα Cocker Spaniel, τα οποία όμως ως υπερδραστήριοι κυνηγετικοί σκύλοι πολλές φορές απογοητεύουν τους ιδιοκτήτες τους που άλλο σκύλο ονειρεύονταν και άλλος τους βγήκε. Τα Καβαλιέ King Charles, όπως καταλαβαίνετε, μας ήρθαν από την Αγγλία και μάλιστα έχουν βασιλική καταγωγή, γαλαζοαίματα με όλη τη σημασία της λέξης. Τα Cavalier μπορεί να έχουν λαμπρό μέλλον, ωστόσο το παρελθόν τους είναι θολό. Κυκλοφορούν πολλές εικασίες ανάλογα με την καταγωγή τους, ωστόσο το μόνο σίγουρο είναι ότι τα χαρακτηριστικά τους διαμορφώθηκαν στην Αγγλία, η οποία πλέον είναι και η μητέρα πατρίδα τους. Τα Καβαλιέ θεωρούνται το απόλυτο σκυλί για μια οικογένεια με παιδιά. Τρυφερά, ευγενικά και ήρεμα. Τα Cavalier είναι αυτό ακριβώς που βλέπετε στην αγκαλιά μου. Γλυκά, τρυφερά, τελικά τα πλάσματα. Αγαπούν την οικογένεια, τα παιδιά τους, ηλικιωμένους. Δίνουν τεράστιες ποσότητες αγάπης γιατί έχουν εξαιρετική συναισθηματική ευφυΐα. Η απίστευτη γλυκιά τους έκφραση και τα μεγάλα εκφραστικά τους μάτια σε κάνουν να λιώνεις και να μην σταματάς να τα φυλάς ή να τους χαλάς χατήρι. Στο εξωτερικό χρησιμοποιούνται ως θεραπευτικοί σκύλοι. Υπάρχουν τα Cavalier που είναι ιδιαίτερα δραστήρια χωρίς να είναι υπερκινητικά, τα οποία διαπρέπουν σε αγώνες agility. Υπάρχουν και τα άλλα που είναι ίσως λίγο πιο νοχελικά, αγαπούν τις βόλτες, αλλά σας λατρεύουν να κάθονται στην αγκαλιά σας και να βλέπουν τηλεόραση μαζί σας το βράδυ. Είναι το ιδανικό κατοικίδιο για παιδιά όλων των ηλικιών και λόγω του μεγέθους τους, αλλά και του χαρακτήρα τους. Τα Καβαλιέ βγαίνουν σε 4 χρώματα. Το τρίχρωμο, το μαύρο πύρινο, το χρώμα του μαονιού και τέλος το πιο διαδεδομένο και αγαπημένο, το λευκό καφέ. Το τρίχωμά τους είναι μακρύ και μεταξένιο και παρόλο το σχετικά μικρό τους μέγεθος, μαδάνε σαν διαολεμένα. Τα Cavalier δεν έχουν ιδιαίτερες απαιτήσεις όσον αφορά τον γκρουμάρισμά τους, δηλαδή την περιποίησή τους. Θέλουν πολύ καλό βούρτσισμα, ιδίως πίσω από τα αυτιά και στα παντελονάκια τους. Παντελονάκια λέμε το σημείο ανάμεσα στα πίσω πόδια και στην ουρά. Ο μανδύας τους δεν κουρεύεται ποτέ. Πρώτον γιατί είναι το στολίδι τους και δεύτερον γιατί λειτουργεί ως προστασία. Επειδή είναι διπλός αυτός ο μανδύας, τα προστατεύει τόσο από το κρύο όσο και από τη ζέστη. Τα Καβαλιέ λατρεύουν τους ιδιοκτήτες τους και αποζητούν συνέχεια την ανθρώπινη επαφή και αγκαλιά. Ένας σκύλος που μελαγχολεί όταν πρέπει να μένει πολλές ώρες μόνος, γι' αυτό και σπίτια με μεγάλες οικογένειες είναι το ιδανικό περιβάλλον για αυτά τα πανέμορφα σκυλιά. Μπορούν να προσαρμοστούν σχεδόν παντού αρκεί να έχουν τις καθημερινές τους βόλτες. Προσοχή το καλοκαίρι γιατί υποφέρουν από τη ζέστη. Εκπαιδεύονται πολύ εύκολα γιατί λατρεύουν να ικανοποιούν τον άνθρωπό τους. Αλλά η εκπαίδευσή τους θα πρέπει να ξεκινήσει από μικρή ηλικία και με τον σωστό τρόπο. Ζούνε 10 με 12 χρόνια και η υγεία τους γενικά είναι καλή αν εξαιρέσουμε τα καρδιακά προβλήματα που μπορεί να εμφανίσουν ως κληρονομική ασθένεια. Αυτό που όλοι θέλουμε είναι τα κουτάβια μας όχι τόσο να είναι όμορφα στο μάτι, αλλά να είναι και υγιή. Συνεπώς, ένας εκτροφέας που σέβεται τον εαυτό του οφείλει να κάνει εξετάσεις υγείας στους γονείς που πρόκειται να ζευγαρώσουν, με την ελπίδα, με το σκοπό, με το στόχο να εξαλειφθούν ή να μειωθούν όσο το δυνατόν περισσότερο οι κληρονομικές ασθένειες. Όπως για όλα τα σκυλιά, η σωστή διατροφή παίζει σημαντικό ρόλο στη σωστή ανάπτυξη του κουταβιού. Κάθε φυλή έχει τις δικές της ανάγκες, το ίδιο συμβαίνει και με τα Cavalier. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια τροφή η οποία θα αφορά στην καλή λειτουργία της καρδιάς τους, στο καλό τους πεπτικό σύστημα και στη διατήρηση του σωστού σωματικού βάρους, το οποίο στα Cavalier είναι γύρω στα 8 κιλά. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα ψάξετε για ένα σκύλο που να ταιριάζει στην οικογένειά σας και να μπορεί να συνυπάρξει θαυμάσια με τα παιδιά σας, αναζητήστε ένα Cavalier King Charles Spaniel και θα μας θυμηθείτε. Είναι η δική μου. Ο Σπάρτακος είναι ένας άκρος ερωτεύσιμος πιτμπουλάκος. Είναι αθλητικός, παιχνιδιάρης, με απίστευτο ταπεραμέντο που ξεπερνά σε δυναμισμό και ζωντάνια ακόμα και ένα κουτάβι.
Είναι η χαρά της ζωής και αυτό φαίνεται. Τρελαίνεται να μαθαίνει καινούρια πράγματα, να παίζει, έχει άλμα Ολυμπιονίκη και ευκαινησία έλουρου. Ο Σπάρτακος βρέθηκε να περιφέρεται σε περιοχή της Αθήνας και επειδή τσακωνόταν με άλλα δέσποτα, περισυνελέχθη από το Δημοτικό Κοινοκομείο. Επειδή δεν ενδιαφέρθηκε κανένας να τον υιοθετήσει, ο μικρός πήγαινε για ευθανασία. Ευτυχώς όμως, μια ομάδα θελοντών τον έσωσε και του δόθηκε μια δεύτερη ευκαιρία για να βρει το παντοτινό του σπίτι. Είναι απόλυτα γλυκός και διαχυτικός με ανθρώπους και παιδιά και δεν μπορεί να ζήσει σε εξωτερικό χώρο γιατί είναι λίγο σκασιάρχης. Ο τυχερός που θα τον υιοθετήσει θα έχει 3 μήνες δωρεάν τροφή από τη Royal Canin. Το Animaniac έφτασε στο τέλος του για σήμερα. Μη στεναχωριέστε όμως, μέχρι την επόμενη Κυριακή εμείς θα τα λέμε στη σελίδα μας στο Facebook. Κάντε μας φίλους και εμείς θα σας δείχνουμε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα για την εκπομπή και όχι μόνο. Και εσείς όμως, όταν κάθεστε και καμαρώνετε τα ζωάκια σας να κάνουν τα διάφορα κόλπα τους, μην γελάτε μόνοι σας. Τραβήξτε τα ένα βίντεο και στείλτε τα μας. Έτσι κι αλλιώς οι φίλοι τα μοιράζονται όλα, έτσι δεν είναι? Σας περιμένουμε.